Λοιπόν, ο κουβάς. Ένα από τα κουτιά, πήραμε 4 κουτιά τέτοια που χωρίζουν τα κόκαλα στη μέση. Η μασκότ. Κοπέλα μου. Κίτι, έλα εδώ. Τα καλάθια. Λέει, τι άλλο πήραμε? Η κρεμάστρα. Ουρά είναι αυτό. Και την τέτοια θα στη στείλουμε στο Facebook. Να δεις το τέτοιο. Και το γάτι. Έχω ένα κοριτσάκι. 2 κοριτσάκια. Κίτι.